Γεια σας, είμαι και πάλι μαζί σας εγώ και σήμερα θα σας δείξω ένα ξεχωριστό βίντεο και θα έχουμε ένα ξεχωριστό καλεσμένο σήμερα, τον Αλέξανδρο. Σήμερα μπορεί να μην δούμε πολύ τον Δημήτρη, θα έρθει μετά τον Αλέξανδρο και τώρα όμως μπορεί, δεν είναι πολύ σίγουρο. Και τώρα θα έρθει ο Βαγγέλης και... Γεια σας και πάλι! Καλώς ορίσατε πάλι σε μια φορά ακόμα στην εκπομπή μας η Κατίνα. Λοιπόν, σας είπα πως ο Άγγελος ότι έχουμε τον Αλέξανδρο, ότι σήμερα έχουμε τον Αλέξανδρο. Παρακαλώ ένα χειροκρότημα για τον Αλέξανδρο. Εσείς! Είμαι ο Αλέξανδρος! Με ξέρετε! Εγώ σας έμαθα να φτιάχνετε πορτοκαλάδα! Αλέξανδρε, μισό λίγο. Συγγνώμη όμως που δεν σας έμαθα πώς θα την πίνετε! Αλλά το μισό βραγγλίτσα. Εντάξει, αλλά το ορκίσουμε! Θα φτιάξω ένα βίντεο που θα λέει πώς να πίνουμε πορτοκαλάδα! Ευχαριστούμε Αλέξανδρε. Ευχαριστούμε πολύ Αλέξανδρε. Εντάξει Αλέξανδρε. Ναι Αλέξανδρε. Για τώρα πάμε σε κοντινό πλάνο του Αλέξανδρου. Με τον Αλέξανδρο. Γεια σας! Και πάλι εσείς! Όχι εμείς. Όχι! Όχι εγώ. Ξέρετε γιατί φορά σκουφάκι! Γιατί τα καράφλα. Στάτε κάτω! Γιατί είδα στο γιαγιά μου είπε πως θα βρέξει! Και δεν είχα τρέλα! Δεν με πειράζει να βρω! Αλλά χτένισα το παλιό! Στοπ! Κοίταξέ με! Αλλά χτένισα τα μαλλιά μου και δεν θέλω να χαλάσουνε! Επίσης, το καινούριο μου look! Είναι δύσκολο να την κρατάς. Αλλά στο επόμενο μου, στο καινούριο μου βίντεο για το πώς να πίνετε την πορτοκαλάδα θα δείτε πώς το καινούριο μου χτένισμα μοιάζει με αυτό εκείνου του τύπου που σχολίασε πριν 1 και 2 και 3 και αφήστε το, δεν μπορώ τα μαθηματικά. Μόνο πορτοκαλάδες. Ευχαριστούμε Αλέξανδρε. Πορτοκαλάδα. Όχι, αγόρι μου, θέλω κι όλη συνέντευξη. Εδώ ήρθα για να με γνωρίσετε. Θα σε ρωτήσουμε γιατί είσαι τόσο χοντρός και από τι, γιατί έγινες τόσο χοντρός, από τι, έτρωγες συνέχεια. Όχι κι εσείς. Πλάκα κάνω. Τι πατήσατε. Όχι. Είμαι χοντρός για να προστατεύομαι. Είχα πάει μια εκδρομή. Λίγο πιο σιγά όμως, γιατί η μαμά δεν μπορεί. Είχα πάει μια εκδρομή και έμαθα ότι ένας κύριος που ήταν πολύ χοντρούς είχε σκουλικοειδίτη και το λίπος τον προστάτευσε για να μην πεθάνει. Έτσι αποφάσισα αν κάποια στιγμή πάτε σκουλικοειδίτη, γιατί να μην το προλάβω μια ωραία κυλίτσα. Καθίστε παρακαλώ, καθίστε. Για άλλες ερωτήσεις. Λοιπόν, Τίποτα, απλώς καταπιάμα ένα ντούβλο χθες. Λοιπόν, Αλέξανδρο, θέλω να σε ρωτήσω κάτι. Τι! Α,
είσαι χοντρός, είναι λίγο... Χάλια. Όχι! Εμένα μου έχουν κάνει 50 like. Όλο 50 εκατομμύρια like για το ότι είμαι χοντρός. Α, συγγνώμη. Κάτσε να δω. Κάτσε να δω κάπου τα σημειωμένα. Κάτσε. Μέσα μου πλούτα το βάλα, κάτσε. Είδωσα. Εντάξει, εντάξει. Άννα, το έχω σκονάκι στο χέρι μου. Λάθος, 5.000 dislike. Είμαι αγαπητός όλη στην Ελλάδα. Λοιπόν, Ο καλύτερος YouTuber. Λοιπόν. Αλέξανδρε, να σου πω ότι ήθελε ο ξάδερφος από τη Χίο. Για πες μου, σε παρακαλώ. Λοιπόν, Αλέξανδρε, ο ξάδερφός σου από τη Χίο μου είπε ότι θέλει να χάσεις κιλά. Μα ξάδερφε, θα πάθω καμιά σκολικοειδίτη έτσι και θα με χάσετε. Εδώ τώρα λέει, τι λες ρε Αλέξανδρε, δεν θα σε φοβηθούμε σένα. Αλέξανδρε, ευχαριστώ. Θα ξέρετε ότι είμαι σκληρός. Όχι, μόνο το εξωτερικό σου είναι. Αλέξανδρε, Όχι, εντάξει, βουλιάζει. Μια μέρα είχα χάσει τα γυαλιά μου εδώ μέσα και ακόμα προσπαθώ να τα βρω. Έχουν κάπου χωθεί. Μου πάτε στον αφαλό μου. Γι' αυτό δεν φοράω γυαλιά σήμερα. Αλέξανδρε. Τι κάνει η Άλεξ που πει εκτός από πώς να φτιάχνετε πορτοκαλό. Δεν θυμάμαι. Ήταν όλες τόσο χαλιές σαν τη μούρη σου. Και δεν το θυμάμαι χωρίς πλάκα. Πρέπει να μου μοιάσει λίγο χάλια. Πρέπει να την έτσι σοβαρά τώρα. Βουλιάζει δημόσια. Δεν ξέρω τι κάνει πλάκα. Ήταν ωραία. Μπράβο. Πρέπει να το βάλεις στο YouTube. Κοιτάξτε το φίλοι μου! Γιατί σκολικοειδίτη είναι σκολικοειδίτη. Είναι πολύ εύκολο. Τι αηδείο είναι αυτό. Με κόκκινο, με άσπρο. Τι είναι αυτό. Αυτό. Αλήθεια. Και είμαι. Απλώς επειδή είμαι λίγο φλόρες δεν το ήξερα. Λοιπόν, Αλέξανδρε, η μάνα σου λέει, βγάλε λίγο το σκουφάκι, δεν αντέχω, θέλω να σε δω λίγο το νου. Το look, Αλέξανδρε. Ωραία. Αλέξανδρε, δείξε μας λίγο το look. Το δώκα, είναι Netflix. Θα το δείξω τα Παρακαλώ, κορίτσια. για το βίντεο. Τώρα θα το χαιρετήσουμε το Βαγγέλη και θα δούμε και θα έρθει ο Άγγελος και θα μιλήσει λίγο στον Αλέξανδρο. Αλέξανδρε, έμεινες μόνος σου τώρα. Εκτός από αυτόν τον γέρο που είναι δίπλα. Αυτό, είναι ο Βαγγέλης. Βαγγέλη, καλά. Ρε Βαγγέλη, μην κάνεις όλα τα λαμάκια, τώρα χαλάς το βίντεο. Πού λες stop.
mama. Nada, você. Eu não sou de topinho, velho. Na cabo cheque. Não vou alegria. É que eu tive que se topar. Ai,